μετά το βλέπουμε, βάζουμε τα κεράκια, 22, και ανάβουμε την τούρτα. Μην καούμε μόνο, προσέχουμε προσεκτικά. Έτσι, πάμε να άναψε. Άναψε. Είμαστε έτοιμοι λοιπόν. Το νερό μας. Έχει το λάδι, πήγαινε κάτσε. Να ζήσεις Νίκα και χρόνια πολλά, μεγάλος να γίνεις με άσπρα μαλλιά, παντού να σκορπίζεις και όλοι να λένε ένα-ένα στο φως.